Μια σαλούφα είμαι. Λέγεται Ευαγγελία. Δεν με γράφει. Σε γράφω. Έλα, πες κάποια μαλακιά από τις γνωστές που λες. Έλα. Λέγε. Ούτε για αστείο. Τι λέει. Λέγε, παιδί μου. Γράφουμε τόση ώρα. Ναι, τι είναι αυτό. Από το βλαμμένο, κοιτάει την κάμερα, είναι αλήθεια. Τι χάζει που είναι. Όχι. Μας βγάζουν εμάς. Η Ευαγγελία δεν είναι θέμα βίντεο. Φαίνονται τα ρατάκια της. Δεν χτυπάμε τους κάμεραμεν. Ρε καμεραμέν. Είναι κάμεραμεν, είμαστε δύο. Ναι, αλλά εμείς είμαστε μεν. Εμείς δεν θα είμαστε για πολύ μεν. Τώρα σε πήραξε καραγκιές. Όχι, στη δικιά μου τσάντα. Και στη δικιά σου. Έλα, βρείτε μια θέση τελικά. Κάτσε, Ευαγγελία, κάτσε. Έλα, ρε χοντρέ, κάτσε κάτω. Έλα, κάτσε. Μην το χτυπήσεις. Κάτσε να χτυπήσει την Εύρο. Χτύπα. Έλα, κάτω. Πεις αστεία, Για χτύπανε. Όχι ρε! Για χτύπα στον Εύρο κάτσε. Αυτό κάνω τόση ώρα. Ναι, βίντεο τραβά. Δεν μπορείς να το Όχι, κάνεις! δεν μπορεί να κάτσε. Μόνο έτσι μπορεί να κάτσε. Μάλλον δεν γράφει. Ναι, συνεχίζει να σε γράφει, πιστεύω. Ναι. Αυτή που ποζάρισε καλά είναι μια σαβούρα, μια σαλούφα. Ρε Άγγελε. Και είναι ο Μάριος! Για σένα